Και παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε react επεισόδιο 1, το κρυφό μυστήριο στο Roblox Brookhaven RP. Το κανάλι, το βίντεο το έχει φτιάξει η Z4F3L1. Έχει 3.041.410 νομίζω εγγεγραμμένους, συγχαρητήρια πάντως. Λοιπόν, έχει κάνει νομίζω άλλα 4 επεισόδια αν δεν κάνω λάθος. Και πάμε να δούμε αυτό το επεισόδιο. By the way, με την εικόνα που βλέπω, θα το ξεράσω γάμο το. Επιτέλους. Γεννάω. Μη δείτε. Γιάρισα. Πάω να φυλάξω γρήγορα τους γιατρούς. Βοήθεια. Πω, τι μωρό είναι αυτό τόσο άσχημο. Πώς είναι έτσι, κοίτα λίγο πώς είμαι εγώ. Κακά στιγμή. Πω, δυστυχώς πρέπει να το πάρω μαζί μου όμως. Σιγά μην το κουβαλήσω, θα πάρω κάτι στο σούπερ μάρκετ. Έλεος δηλαδή. Άιντε, μπες μέσα παλιό μωρό. Άιντε επιτέλους. Κάθεσαι και μπροστά μου, ούτε να σε βλέπω δεν θέλω. Τι ασχημό από που είσαι. Πραγματικά θέλω να σε πετάξω στα σκουπίδια, αλήθεια τώρα. Παιδιά, γράψτε μου κάτι στα σχόλια, επειδή δεν έχω ξαναπάρει ποτέ καροτσάκι στο Brookhaven για να κουβαλήσω άτομο. Τι θα γίνει άμα είναι εκεί πάνω και βγάλω το καροτσάκι, θα πέσει κάτω? Ή θα μείνει έτσι κάπου να πετάει? Είναι κάποιο τρόλ? Τέλος πάντων, απλά πατάω play, δεν το πατάω και πώς, sorry. Μου έρχεται να σε πετάξω στα σκουπίδια, πω. Άιντε πάμε σπίτι γιατί με έπριξες. Μα δεν γεννήθηκε ρε παιδιά, τι φάση. Είσαι πανάσχημο ρε φίλε, πώς είσαι έτσι. Ενώ εσύ που βγήκες από την κοινωνία. Παναγία μου. Ιου. Τι να κάνω ρε παιδιά, τι να κάνω, δεν πήραμε το premium, δεν μπορώ, στο τέλος. Με 26 λεπτά ακόμα. Επιτέλους φτάσαμε σπίτι, έλεος. Τι χάλια που είσαι, ούτε να σε ακουμπήσω δεν θέλω. Άιντε πήγαινε πάνω μόνη σου, ξέρεις να περπατάς, αλλιώς κάτσε εκεί πέρα. Το δωμάτιό σου ξέχασα να το βάλω. Ένα λεπτό να βάλω το δωμάτιό σου. Λοιπόν, δεν έχω κούνια, οπότε ξέρω που να... Λοιπόν, έλα εδώ να δεις που θα κοιμάσαι, έλα εδώ πέρα, θα σου παίρνω πάντα με το καρότσι. Σκατά με ρίγανη. Λοιπόν, έλα. Σκατά με ρίγανη, παιδιά, ήταν ένα παλιό όνομα ενός φίλου μου που παίζαμε ένα παιχνίδι FPS Gun. Τη φάση, το θυμάμαι τώρα, ανάμνηστη τεράστια. Έλα εδώ. Πώς έκανες τη μεταφορά δεν ξέρω. Έλα εδώ, κοριτσάκι μου, παπουδάκι μου που είσαι. Εδώ πέρα θα κοιμάσαι, το βλέπεις, εδώ έξω. Το βράδυ, εδώ πέρα. Δεν θα τολμήσεις να κουμπίσεις. Ωραία μάνα ρε, το πήραμε το παιδάκι κατευθείαν από τη γέννα και θα το βάλουμε εκεί να κοιμάται. Στο κρεβάτι μου. Θα σε κλειδώσω κιόλας. Άιντε. Γιατί πολλά θες, εδώ πέρα δεν έχουμε χώρα για να κοιμάσαι. Εγώ θα κοιμάμαι σε αυτό το τέλειο ζεστό κρεβατάκι. Με τη φωτιά. Πάω να κάνω μπάνιο, μην με ενοχλήσεις. Μην τολμήσεις και με ενοχλήσεις, το κατάλαβες? Όχι. Λοιπόν, άιντε. Είναι αυτό ρε, τι μάλανα. Πώς είσαι έτσι κορίτσι μου? Πήγαινες... Όπα, flashback. Πριν λίγο δεν ήταν μωράκι. Τι έγινε, πήγαμε 10 years later, τι έγινε? Σχολείο γρήγορα με το ποδήλατό σου, βασικά και με την κούτα σου. Πήγαινε, επειδή εγώ σιγά μη σε πάω, ξέρεις, κάθομαι εδώ πέρα σπίτι, πήγαινε μόνη σου, άιντε από εδώ. Τώρα μαμά να βάλω την κούτα.
Άιντε, έτσι Πανάση μου που είσαι, ούτε η κυρία σου δεν θα σε θέλει. Άιντε, φύγε, άιντε. Η κυρία της εδώ να τη θέλει, την διαχώρη τώρα. Επίσης, έχεις κάνει ένα μικρό λαθάκι. Αυτή που τον γύρισε στο επεισόδιο. Επειδή η μάνα αυτή έχει ένα τεράστιο σπίτι, δουλεύει στο τζάκι, ψωνίζει, αφού είναι άνεργη, δεν έχει δουλειά. Τι είναι επιχειρηματίας? Τι να πω. Πάει, ναι. Τώρα μπαίνω εγώ. Σκάφη. Καλημέρα και... Ακούστηκε κομμάτι από γύρισμα. Έλεγε τώρα μπαίνω εγώ. Βασικά. Αυτές αν ήταν από το κανάλι. Αυτές αν ήταν του κλιπ. κυρία, ήρθα. Καλημέρα. Θέλω να σας γνωρίσω πως έχουμε μια νέα μαθήτρια. Μ' αρέσει που λέει και... Α, ναι. Τη λένε Τι Ελένη. ένιωξε. Τη λένε Ελένη. Θα κάνω story. Δεν με ενδιαφέρει Πάω να καθόλου. τη φέρω. Οκ. Δεν κάνει τίποτα, ρε. Λοιπόν, γεια σας guys. Μισώ το σχολείο που τη βλέπετε. Εδώ είμαι στο σχολείο. Γεια σας παιδιά. Είμαι φοβερή. Το ξέρω, είμαι φοβερή. Δεν ξέρετε πόσο φοβερή είμαι, εντάξει. Η μαμά μου είπε να βάλω το... Η μαμά μου είπε να βάλω το κουτί. Ναι, και πάλι σε σκατά με ρίγανη. Άντε φύγε και μην πλησιάζει. Γιατί εγώ κάνω παρέα με τη... Παιδιά, μόνο εμένα μου ταιριάζει αυτή η πλούσια, η κόρη η μικρή, να ήταν η κόρη της μάνας της κακιάς, η οποία γέννησε στην αρχή του επεισοδίου. Δεν θα της τέριαζε αυτή που δείχνω τώρα να ήταν η κόρη της. Ναι, και ελπίζω η μάνα αυτήν τη μαλώνει να ήταν η μάνα αυτής με την κούτα και να τη σέβεται. Μπάνις. Μπάρι. Τι να πω. Ναι, με τις μπάνις. Λέει πως είμαι άσχημη. Δεν έχω δει ποτέ. Ναι, ξέρεις, μπορώ να σου βγάλω το κουτί άμα θέλω. Όχι. Είπα πως δεν κάνει να το βγάλω. Ναι, γιατί είσαι φυτούκλα και είσαι πανάσχημη. Είναι ιστορία, αλήθεια. Άιντε. Θέλω να τη ρωτήσω κάτι λίγο. Επειδή δεν είναι... Σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, δεν το έχω δει ακόμα. Επειδή δεν είμαι πολύ σίγουρος. Έχεις κυριολεκτικά Instagram? Insta. Α, το έχει βάλει όλο. Όχι. Τι ακούγεται, ρε. Επιτέλους, διάλειμμα, σώσαν κύριε το λαόσιν. Θα κάνω story. Ιου, πώς είσαι έτσι εσύ. Κοίτα λίγο τη μούρη σου. Με ξέρεις. Ρε, είναι ο Μάριος. Είσαι ο Μάριος και έχεις ντυθεί κορίτσι. Πας καλά, Ιου. Κάτσε. Πες ότι δεν με είδες, εντάξει, πες ότι δεν έγινε τίποτα. Ιου ρε Μάριε, αηδία, γιατί ντύθηκες κορίτσι. Έλα να σου πω. Βλέπεις ότι είναι και τη φυτούκλα έξω. Ναι, τη βλέπω, κάτσε λίγο, πού πας, περίμενε. Έλα να σου δείξω. Εντάξει, σε ακολουθάω. Εδώ στα πειράματα κάνανε διάφορα πράγματα και ο κύριος μου έβαλε αποβολή 2 μέρες. Και γι' αυτό τώρα, να ξέρεις, ντύθηκα κορίτσι για να έρθω πάλι στο σχολείο. Εδώ πέρα, γιατί η μάνα μου δεν θέλω να το καταλάβει. Απλά πήγαινε εδώ. Και η μάνα σου δεν σε είδε που ήσουν έτσι κορίτσι, που ντύθηκες κορίτσι. Όχι, δεν με είδε. Ντύθηκα στον δρόμο. Α, καλά Μάρη, εντάξει, γεια, τι να σου πω, άντε γεια, πω, χάζεψε ο κόσμος. Λέει βλαμμένη. Εσύ τώρα φυτούκλα, τι κάθεσαι εδώ πέρα. Έπαιρνα τα βιβλία μου. Ναι, τα έπαιρνες. Όταν εδώ πέρα δεν έχει τίποτα να κάνεις.
Το βλέπετε αυτό. Το έχει βάλει ένας παίκτης. Και το ότι και καλά αυτό είναι το ράφι του. Εδώ είναι ανώνυμο. Τι φας? Ναι, γιατί το έχω κλειδώσει. Άντε, βάλε αυτή τη φιτούκλα, βρωμούλα, δεν ξέρω τι έχεις κάνει. Remote gamepad for PC. Δεν ξέρω τι έχεις κάνει. Α, πρέπει να... Λοιπόν, άντε ρε, φύγε σε παρακαλώ πολύ από τη μούρη μου μπροστά. Άιντε, γιατί πολύ έχεις γίνει σκάτω τέτοιο. Καινούργια μαθήτρια, έλεος πια. Τι να πω, δεν ξέρω. Έλεος. Ο ένας ο Μάριος, τέτοιο, γίνεται αγόρι, άιντε. Μακάρι να έρθει ο Άλεξ, είναι τέλειος. Μακάρι να έρθει, τον αγαπώ. Παιδιά, επειδή νομίζω τώρα αρχίζει και γίνεται λίγο πιο, μην πω τίποτα έργο, απλά πατήστε όλοι σας Πάρα πολύ, είναι φανταστικό. γρήγορη ταχύτητα, οκ, ταυτόχρονα, 3, 2, 1. Ακόμα και που το σκέφτομαι είναι τέλειος, ανυπομονώ να έρθει, τον αγαπάω. Άρα πήρε το σκέφτομαι. Έλεος, είναι full τέλειος. Εδώ τι έχει γίνει. Τέλος πάντων, πάνω να τα φτιάξω τα φώτα. Κάποιος τα έχει βγάλει για κάποιο λόγο. Το σκηνικό. Α, ναι, ξέχασα. Θα γίνει μια παράσταση. Α, τώρα σκέφτομαι. Οι κουρτίνες τώρα... Νάτες. Λοιπόν, το φως νάτο και πάω να ανοίξω και τις κουρτίνες. Το σκηνικό θα γίνει αύριο. Φοβερά, τέλεια. Τέλεια. Θα είμαι παντρεμένη με τον Άλεξ και θα κάνουμε ένα τέλειο σκηνικό που εγώ θα είμαι πριγκίπισσα και ο Άλεξ θα είναι το αγόρι μου και θα παντρευτούμε και αυτή η φιτούκλα. Ελπίζω να μην γίνει κάτι τέτοιο. Ελπίζω να μην το δείξει το βίντεο και ελπίζω αυτό να μην γίνει και στα επόμενα επεισόδια, να μην έχει τέτοια μια σχέση. Κατάλαβες. Καταλάβατε. Ελπίζω να είναι το δέντρο. Βλέπεις κάπου δέντρο. Γιατί άμα είναι θα χαρώ πάρα πολύ. Για να τους πάρει το γκέι. Ελπίζω η κυρία να βγάλει τέλειους ρόλους και εγώ να είμαι πριγκίπισσα. Ναι, ελπίζω να είμαι πριγκίπισσα. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα πρέπει να φύγω. Και ελπίζω να είμαι πριγκίπισσα γιατί θα χαρώ πάρα πολύ. Όχι, με παίρνει τηλέφωνο. Έλα, γεια. Έλα, τι κάνεις? Ναι, καλά είμαι. Παιδιά, μόνο εγώ έχω μια αίσθηση ότι κάπου στα επεισόδια θα χωρίσει αυτό το αγόρι της, πώς το λένε, ο Άλεξ, ξέρω εγώ, και θα τα φτιάξει με τη φιτούκλα που λέει αυτή την καινούργια. Είμαι genius. Έχω εμπειρία από ταινίες στο Netflix και ταινίες στο YouTube. Ναι, είδες το story μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, σε ευχαριστώ. Όχι, κάτσε, μπήκε ο Άλεξ. Συγγνώμη. Κάτσε. Μπήκε απλά, έκανε teleport. Πώς το έκανε αυτό? Είναι απλά σαν να μπήκε στο παιχνίδι και το παιχνίδι να τον έφερε εδώ. Δεν πήδηξε από ψηλά, δεν πήδηξε από εκεί. Απλώς εμφανίστηκε. Δείτε λίγο. Είδες το story μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, σε ευχαριστώ. Όχι, κάτσε, μπήκε ο Άλεξ. Σκάσε, σουτ τώρα. Έλα, σε κλείνω, bye. Γεια σου, Άλεξ. Γεια. Άλεξ, Ναι. Δεν θα πάω γρήγορα ταχύτητα, γιατί θέλω να δω αν ο Άλεξ ήδη έχει αρχίσει να τη μισεί. θες να είμαστε αύριο μαζί στην πρόβα? Δεν ξέρω. Σε ταινία. Δεν ξέρω. Οκ. Ανυπομονώ, είμαστε μαζί. Οκ. Εντάξει. Όχι, δεν ξέρω. Πρέπει να είμαστε μαζί. Θέλω πολύ να είμαι μαζί σου. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Ξέρεις, ήρθε και μια καινούργια φιτούκλα, μην της δίνεις σημασία. Δεν είμαι πανέμορφη, είμαι τέλεια. Πού Πάντως, είναι αυτή η φιτούκλα?
Σε ευχαριστώ πάρα πολύ όμως και πάλι. Εντάξει, γεια, εγώ πρέπει να φύγω. Δεν ξέρω που είναι αυτή η βλαμμένη. Με συγχωρείς, πρέπει να φύγω. Γεια, αγάπη μου. Ρε. Ακούγεται πρώτον από το μικρόφωνο. Θέλω να σου πω κάτι. Ναι, γεια. Πού πήγε αυτό? Sorry, κάτι είχα. Οκ. Θέλω να σου πω κάτι. Γιατί Τι? φοράς αυτή την κούτα? Δεν ξέρω, η μαμά μου είπε να τη φοράω. Λέει πως είμαι τόσο άσχημη. Το πέμπτο επεισόδιο θα το βγάλω. Οκ, εντάξει, αλλά είσαι λίγο όντως άσχημη με αυτό το κουτί. Όχι, θα τη δείξαμε. Λέει πως άμα το βγάλω το κουτί θα φάω μεγάλη τιμωρία. Γιατί, τι έχει? Δεν ξέρω, λέει πως είμαι τόσο άσχημη. Και μάλλον δεν με συμπαθεί. Ναι, όντως είσαι λίγο παράξενη. Ξέρεις, στην ταινία δεν θα είμαι μαζί σου, με συγχωρείς, θα είμαι με την Άννα. Άκυρο τελικά. Εντάξει. Τώρα καλύτερα πρέπει να φεύγω. Εντάξει. Γεια. Εντάξει. Καλά, θα φύγω κι εγώ, άντε. Όχι, εντάξει, In 1 year, a million travelers made this free app their go-to traveling protection. Γεια σου και πάλι, Φιτούκλα. Για πες μου λίγο, τι σου είπε ο Άλεξ. Ξέρεις, είναι τα αγόρι μου, με συγχωρείς πάντως. Τι σου λέω. Σε νοιάζει. Πες μου τώρα, αλλιώς θα σου χώσω μια μπουνιά στη μούρη. Εντάξει. Καθόμουν εκεί και έρχεται και μου λέει γεια και με ρωτάει γιατί δεν βγάζω την κούτα. Άμα σου ξαναμιλήσει να φύγεις μακριά, το κατάλαβες, είναι το αγόρι μου και δεν θα αφήσω κάποιον να έρθει και να μιλήσει σε κάποιον, ούτε να του μιλήσει αυτός. Το κατάλαβες, αλλιώς θα φας μπουνίδια. Να το πει και στο αγόρι της όμως, έτσι. Θα το πει. Άμα δεν του πει τότε τι να πω. Εντάξει, συγγνώμη. Άιντε, γιατί πολλά θες. Πρέπει να φύγω τώρα. Φύγε κορόιδο, άιντε. Θα τον κάνει τηλεπορτιστή. Και αύριο είναι γιορτή, κάνασε να μην έρθεις. Γελάει, λέει, δεν καταλαβαίνω. Άντε, θα πάρω το μάξι της μαμάς μου που ήρθε να με πάρει, δεν ξέρω πού θα έχει πάει. Πού πήγε η μαμά μου? Μαμά, πού πήγες? Μαμά, περίμενε με. Πόρε φίλε, καλά, θα πάω από τον άλλο δρόμο και θα πάω στο σπίτι μου επιτέλους. Άιντε, πάρω δικό μου. Μαμά. Τι θες κορίτσι μου, κάνω δουλειά. Είναι μια... Πρώτα. Η μάνα έχει την ίδια φωνή με αυτή που προκαλεί bullying στο κοριτσάκι. Γιατί άγησες? Σίγουρα. Ήταν μία. Πρώτον, γιατί άρχισες? Η ώρα είναι 4 ώρα και πρέπει ήδη να είσαι στο κρεβάτι σου. Συγγνώμη, μαμά. Δεν έχεις λόγο τίποτα να μου πεις. Πήγαινε στο κρεβάτι σου τώρα αμέσως. Να κοιμηθείς. Θα μου τα πεις όλα αύριο. Πήγαινε τώρα αμέσως στο κρεβάτι σου. Κανονικά δεν έπρεπε να σε περιμένω. Σε περίμενα 2 ώρες να έρθει. Συγγνώμη, ποιο πληρώνει 100 Robux για να φτιάξει βίντεο στο Brookhaven? Οικογένεια, ξέρω εγώ κάτι. Καλά, ίσως μερικοί να το κάνουν, ίσως να το έχω κάνει κι εγώ από ένα άλλο account, sorry. Θα πλώσω στο πάτωμα. Ούτε στο πάτωμα. Δεν θα ξαπλώσεις πουθενά, θα πας έξω στο μπαλκόνι να κοιμηθείς, στη σκηνούλα σου, έτσι που κοιμόσουν από μικρή. Μα η σκηνούλα δεν υπάρχει.
Υπάρχει και παραυπάρχει, θα σας τη δείξω. Απίστευτο. Κάτσε να κλείσω αυτό το φως. Λοιπόν, άιντε πήγαινε, να τη σκηνή που λες ότι δεν υπάρχει, πήγαινε τώρα. Λοιπόν, κλειδώνω και κοιμήσου εκεί έξω. Μη με ενοχλήσεις όλο το βράδυ, το κατάλαβες? Άιντε. Πώς θα μπει μέσα κάνα τρικλειδόνι. Κάτσε λίγο να στολίσω το κρεβάτι μου. Καλημέρα, κάτσε να ανοίξω τα παράθυρα. Είναι πρωί, τέλεια. Άιντε να το ξεκλείδω στο παράθυρο. Τέλεια, το έβγαλα τις κουρτίνες, τα πάντα. Πάω να τις ξεκλειδώ. Παιδιά, μου στείλε μήνυμα μια φίλη μου. Δεν της αρέσει να λέμε το όνομά της. Μισό λεπτάκι, παιδιά, μισό λεπτάκι. Τραβάω βίντεο τώρα. Θα δω το μήνυμα σου μετά, οκ. Κάνω react. Ωραία. Και πάμε πίσω στο επεισόδιο 1, το κρυφό μυστήριο. Βασικά ξέρετε κάτι. Θα κάνω το part 2, το κρυφό μυστήριο άλλη φορά. Και τα λέμε στο επόμενο part.